Στην τρίτη κατηγορία με τη χαμηλότερη επικινδυνότητα κατατάσσεται ο νομός Κοζάνης αλλά και συνολικά η Δυτική Μακεδονία έναντι των άλλων νομών της ελληνικής επικράτειας, με πρώτο τις Κυκλάδες, τα Δωδεκάνησα και την Κρήτη, με 18 κριτήρια που επηρεάζουν και προκαλούν τροχαία ατυχήματα όπως η κατάσταση του οδικού δικτύου, η ποιότητά του, ο αριθμός των οχημάτων, τα πληθυσμιακά κριτήρια, η πληρότητα του έμψυχου δυναμικού της τροχέας. Τα πορίσματα παρουσιάστηκαν στη διάρκεια της άκρως ενδιαφέρουσας ημερίδας που διοργάνωσε το Τμήμα Τροχέας Εορδέας στο Πνευματικό Κέντρο Πτολεμαϊδας. Κύριος ομιλητής ήταν ο γνωστός καθηγητής του Πολυτεχνείου Κρήτης Κώστας Ζωπουνίδης, ο οποίος ανέπτυξε το θέμα τα τροχαία ατυχήματα ως κοινωνικό πρόβλημα, παραθέτοντας με προβολή οπτικού υλικού στοιχεία από την στατιστική ανάλυση των τροχαίων ατυχημάτων για το 2018. Σύμφωνα με τον καθηγητή, όπως σημείωσε, μέχρι σήμερα ίσχυε η άποψη πως οι παράγοντες που ενεχοποιούνται για τα τροχαία ατυχήματα ήταν ο άνθρωπος, ο δρόμος και η κατάσταση του αυτοκινήτου. Αλλά οι τελευταίες μελέτες της οργανωσιακής θεωρίας καταδεικνύουν πως οι ευθύνες θα πρέπει να αποδοθούν δίκαια στον άνθρωπο και στις οδικές υποδομές. Τέλος, ο κύριος Ζωπουνίδης, με καταγωγή από τα Κομινά Εορδέας, αναφέρθηκε και στις ελλείψεις προσωπικού που καταγράφονται στις διοικήσεις τροχέας αλλά και των νομών της χώρας. Κυρίες και κύριοι, σκοπός της σημερινής μας εκδήλωσης είναι η ενημέρωση και ευαισθητοποίηση των πολιτών με ένα σκοπό, τη μείωση των τροχαίων ατυχημάτων και κατά συνέπεια την αύξηση της οδικής ασφάλειας. Η πεδία οδικής ασφάλειας συνδέεται με θετική στάση για την οδική ασφάλεια και με απόρριψη επικίνδυνων συμπεριφορών στην οδήγηση. Συνδέεται επίσης με την εφαρμογή ενός αποτελεσματικού συστήματος μέτρων οδικής ασφάλειας και με την αποδοχή από την κοινωνία. Η πεδία οδικής ασφάλειας αναφέρεται στην ουσιαστική καλλιέργεια της προσωπικότητας του ατόμου, στον τρόπο σκέψης και συμπεριφοράς του, στα ενδιαφέροντά του, στις αξιολογήσεις, στις επιδιώξεις του, στην αίσθηση ορίων και στις επιθυμίες του. Στο πλαίσιο αυτό, η οδική ασφάλεια πρέπει να αναδειχθεί σε αξία, να αναγνωρίζεται δηλαδή από ένα σύνολο ανθρώπων ως σημαντική για τους ίδιους και να αποτελέσει μέτρο αξιολόγησης προσώπου και συμπεριφοράς. Χαιρετίζω την εκδήλωση αυτή, η οποία είναι σπουδαία και ωφέλιμος. Και δεν θα πω περισσότερα, διότι θα είναι εκλεκτός ο μιλητής, ο καθηγητής του Πολυτεχνείου, τον οποίο θα ακούσουμε με τα προσοχής και από τον οποίο θα βγάλουμε πολλά ωραία συμπεράσματα και διδάγματα. Ένα πολύ σοβαρό θέμα που τα τελευταία χρόνια απασχολεί την ελληνική κοινωνία είναι και τα τροχαία ατυχήματα. Τα τροχαία ατυχήματα γίνονται και οι παράγοντες και οι αιτίες είναι πολλές και πολύπλοκες. Ο στόλος των οχημάτων λόγω της κρίσης έχει γεράσει σημαντικά εν μέσω όλων τα 14,5 έτη. Τα αυτοκίνητά μας. Θα πρέπει να δοθούν κίνητρα για την ανανέωσή τους πάσης φύσης οχημάτων με νέα πιο ασφαλή αυτοκίνητα. Σήμερα λοιπόν οδηγούσα ένα νοικιασμένο αυτοκίνητο, ένα Σκόντα. Όχι. Σκάλα. Εκεί που πήγαινα και χωρίς να αλλάξω λωρίδα, χωρίς να βάλω φλάσ, με έφερνε πίσω. Έφερε στη λωρίδα μου και τρελάθηκα. Λέω, τι να δεις. Αυτό το έκτιμη αυτόν, δεν λέγεται. Φοβερό. Βλέπετε λοιπόν οι εταιρείες κάνουν αυτοκίνητα αυτή τη στιγμή, τα οποία είναι έξυπνα. Νομίζω αυτό είναι καλό. Έτσι. Το οποίο θα μας βοηθήσει, πιστεύω, αλλά και πάλι εκεί δεν πρέπει να τρέχουμε. Τώρα, αυτό είναι ένα θέμα πάρα πολύ μεγάλο. Στα Χανιά έχουμε χάσει παιδιά. Οι εργαζόμενοι στα χειμερινοφατορές, εστίασης, delivery, παρουσιάζουν μεγάλη συνεργή στην τροχαία ατυχήματα. Πολλές φορές μπαίνουν και στα για να πάνε πιο γρήγορα, τους πιέζουν οι ιδιοκτήτες, μπαίνουν σε μονόδρομους για να κόψουν να πάνε στο σπίτι. Ή όταν βρέχει, τους κάνουν τι τον καλεί στον άλλο να βρέχει, δηλαδή. Κάθε σπίτι σου και φάει μια ματαρνάδα. Έτσι είναι, έτσι. Αναγκαίο να θεσπιστούν κανόνες για τα εργασιακά τους δεδομένα, δικαιώματα που θα περιλαμβάνουν εκτός των άλλων ειδική στολή και κράνος. Αυτό είναι κόστος ειδική στολή και κράνος. Έτσι, για τις ταβέρνες. Ειδική κατηγορία επαγγελματικού διπλώματος, δελτίου καταλληλότητας, καθώς και ειδικός τύπος σχήματος που να τους παρέχει επιπλέον ασφάλεια. Βλέπετε, αυτά είναι έξοδα, πρέπει να τα κάνουμε. Έτσι. Αυτά τώρα που σας λέω δεν τα έχω βγάλει από το νου μου, τα έχουν βγάλει άνθρωποι που δουλεύουν μαζί μου. Οι οποίοι είναι γνώστες, είναι αστυνομικοί, οι οποίοι έχουν δουλεύσει μαζί μου. Από το 2012 στην Ευρωπαϊκή Ένωση εφαρμόζει διαπιστωτήση με ISO
39.001 για την οδική ασφάλεια. Πρέπει και εδώ σύντομα να αναγκαστούν όλες οι μεταφορικές εταιρείες, τα τουριστικά γραφεία, τα ΚΤΕΛ, να πιστοποιηθούν με το άγιο αυτό. Επιβάλλεται η τροποποίηση του άρθρου 43 του ΚΟΚ, ούτε ώστε να προβλέπονται οι ποινές του άρθρου 306 του ποινικού μας κώδικα περί έκθεσης για τους οδηγούς που προκαλούν τροχαίο ατύχημα και εγκαταλείπουν να βοηθούν τα θύματά τους, καθώς και η οριστική αφαίρεση της άδειας οδηγήσεώς τους για την πράξη τους αυτή. Η επανάκτηση αυτή να γίνεται με αρχικές εξετάσεις και αυστηρότερους όρους. Οι ποινικές προβλέψεις για τα παραπάνω, το παραπάνω ατύχημα να προβλέπουν και την αναγκαστική κοινοφελή εργασία του παραβάτη σε ανάλογο νοσηλευτικό ίδιο.